Καλησπέρα ομορφιές μου. Έχετε αναρωτηθεί άραγε ότι οι επιλογές που κάνουμε έχουν συνέπειες στη ζωή μας, είτε καλές είτε κακές? Και ότι κάποια προβλήματα που μπορεί να υπάρχουν στη δική μας τη ζωή να τα δημιουργούμε εμείς οι ίδιοι ή ακόμα και από άλλους παράγοντες να προέρχονται, είναι το πώς το διαχειριζόμαστε πάλι εμείς. Και ότι αν κάτσεις και σκεφτείς και συλλογιστείς με την ησυχία σου, με την ηρεμία σου, μπορείς να δεις ότι υπάρχουν ακόμα πιο σημαντικά προβλήματα που μπορεί να έχει κάποιος, ο διπλανός σου, κάποιο οικείο πρόσωπό σου και να πεις «Ξέρεις γιατί γκρινιάζω, γιατί παραπονιέμαι». Πιστεύετε ότι μπορεί ίσως να χάνετε χρόνο μέσα στη δυσαρέσκειά σας και μέσα στα προβλήματα που όντως υπάρχουν και ενώ θα μπορούσατε να κάνετε κάποια κίνηση, να τα αποφύγετε, να τα διαχειριστείτε, μπορεί να τρώτε ώρες, χρόνο πάνω σε αυτά. Και ότι όσο αναπνέεις, όσο ζεις και έχεις αυτή τη δυνατότητα ότι μπορεί να τα αλλάξεις όλα. Υπάρχουν προβλήματα που θα υπάρχουν για λίγο στη ζωή σου, υπάρχουν προβλήματα που θα σε ακολουθούν μέχρι το τέλος της ζωής σου. Τα προβλήματα λοιπόν είναι για να μας κάνουν ακόμα πιο δυνατούς. Είναι για να δοκιμάζουν τις αντοχές μας, τις δυνάμεις μας και να ξέρουμε και εμείς που μπορούμε να φτάσουμε. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι πρέπει να χάσουμε τη χαρά μας, την ενέργειά μας. Να σκέφτεστε θετικά. Να σκέφτεστε ανθρώπους που αγαπάτε, σας αγαπούν και θέλουν το καλύτερο. Να σκέφτεστε όμορφες στιγμές, να δημιουργείτε όμορφες στιγμές στη ζωή σας. Ούτε να σας παίρνει από κάτω, ούτε τίποτα. Δεν αξίζει. Δεν ξέρεις την επόμενη μέρα τι ξημερώνει. Δεν ξέρεις τι μεσολαβεί. Γιατί να χαλιέσαι? Και αυτά που σας λέω δεν είναι ότι είμαι ψυχολόγος ή οτιδήποτε που συνήθως μου λένε. Δεν είναι θέμα. Είναι θέμα που βιώνεις καταστάσεις. Και εσύ ο ίδιος μπορεί να πες ψυχολογικά και να βρεις τρόπους να ανέβει η ψυχολογία σου και να κάνεις τα δύνατα δυνατά. Ένας άνθρωπος, έτσι, για να είναι καλά, κάνει πράγματα που νιώθει όμορφα, δεν είναι μόνο υποχρεώσεις στη ζωή μας, έτσι. Είναι και τα δικαιώματα. Έχεις δικαίωμα να ζήσεις. Όσες δυσκολίες και να περνάς, πρέπει να βρίσκεις χρόνο και τον ίδιο σου τον εαυτό. Αυτό να το θυμάστε. Η ζωή δεν είναι για πάντα. Δεν ξέρω, άμα κάτσεις δηλαδή και συλλογιστείς τα προβλήματα και αυτά που ο καθένας έχει και θα ακούσεις. Έχει προβλήματα. Αλλά αν το δείτε διαφορετικά και το φιλοσοφήσετε ρε παιδί μου, κάθεσαι κάποια στιγμή και βλέπεις αν αξίζει όχι, έτσι. Γιατί για το καθένα ξεχωριστά είναι διαφορετικά. Και πεις, αξίζει να προβληματίζομαι γι' αυτό? Μπορεί να δείτε διαφορετικά, ούτε να απογοητεύεστε, ούτε να τα παρατάτε, ούτε τίποτα. Αξίζει να προσπαθείτε, να βρίσκετε χρόνο για ό,τι σας ανανεώνει, ό,τι σας κάνει να νιώθετε όμορφα. Η ζωή είναι έξω και σας περιμένει. Ούτε στους 4 τοίχους είναι. Είναι στους ανθρώπους έξω. Ούτε μόνοι σας να κάθεστε να σκέφτεστε τα προβλήματα. Όταν ένας άνθρωπος σκέφτεται προβλήματα και είναι μόνος του, τα ανταλλάζει, συζητήσεις, απόψεις, τίποτα, έχει το δικό του ρε παιδί μου, το δικό του σκεπτικό. Σιγά σιγά έρχεται η κατάθλιψη. Από τη μια μέρα στην άλλη, όσο ζεις, όσο αναπνέεις, πάλεψέ το.
Γιατί πριν φτάσεις σε μια κατάσταση, αρχίζεις και χτυπάει, ρε παιδί μου, το κουδουνάκι σου λέει SOS, SOS, τι γίνεται εδώ. Εκείνη τη στιγμή μην κάτσεις. Να ζείτε τη κάθε στιγμή στη ζωή σας. Ναι, ουδής αναντικατάστατος, το θυμόμαστε αυτό και αυτό μια ενδιάμεση αλήθεια είναι, γιατί ναι, ο καθένας μπορεί να αντικατασταθεί και αυτά, αλλά άνθρωποι που υπάρχουν στη ζωή μας δεν μπορούν να αντικατασταθούν με ανθρώπους που έχουμε χάσει από τη ζωή μας, ανθρώπους που έχουμε γνωρίσει, δεν είναι όλα έτσι. Η κάθε μέρα που σας δίνετε, εκμεταλλευτείτε την. Υπάρχουν άνθρωποι που σας αγαπάνε. Μην κλείνεσαι στον εαυτό σας. Δεν αξίζει να κλείνεσαι στον εαυτό σας. Μιλάμε, είμαστε το 2026 και ναι, θα υπάρχουν τα προβλήματα και αυτά, αλλά να υπάρχουν άνθρωποι που να μην έχουν έναν άνθρωπο να μιλήσουν. Αυτό είναι λυπηρό, ναι. Δηλαδή τόσες επικοινωνίες, τόσα πράγματα και μία άποψη, μία γνώμη δεν θα σου κάνει κακό. Είναι άλλο το σκεπτικό του ενός ανθρώπου, είναι πώς το σκέφτεται ο καθένας, θα σε βοηθήσει όμως. Μην κλείνεσαι στον εαυτό σας. Με το που δείτε κάτι, γιατί πριν φτάσεις σε μια κατάσταση, ο οργανισμός σου δίνει μηνύματα. Πιστεύω καθένα το έχει αισθανθεί αυτό. Μην κλείνεσαι στον εαυτό σας, ένα πρόβλημα που θα δημιουργήσει άλλο πρόβλημα. Και σκέφτεται την επόμενη μέρα, ξέρεις τι ξημερώνει, ξέρεις τι μεσολαβεί. Θα είμαστε εδώ, αξίζει. Δεν ξέρω αν έχετε αναρωτηθεί και αυτά. Μετά από δυσκολίες και αυτά, όποιος περνάει οτιδήποτε, θα επεξεργάζεσαι καλύτερα τα πράγματα. Να περνάτε καλά, να κάνετε ό,τι σας λέει η καρδιά σας. Λόγια του κόσμου, ναι, πάντα θα υπάρχουν. Και όταν έχετε προβλήματα, μιλήστε. Θα συμβαίνει κάτι, μιλήστε. Μην το κρατάτε μέσα σας. Υπάρχουν άλλοι τόσοι άνθρωποι που μπορούν να περνάνε μια κατάσταση. Σας το λέω με όλη μου την αγάπη. Να είσαστε καλά, να περνάτε όμορφα, όσο ζείτε, όσο αναπνέετε. Μην αφήνετε τις στιγμές να περνάνε έτσι, ανέμελες.